Γεια σας! Σήμερα θα κάνουμε ένα μακιγιάζ για superstars. Λοιπόν, πρώτα θα ξεκινήσω και θα αφαιρέσω όλα τα μαλλιά, το make-up και τα κοσμήματα. Λοιπόν, αφού τα αφαιρέσαμε όλα, θα ξεκινήσουμε πρώτα με τη μάσκαρα. Διαλέγω την πιο λεπτή που είναι για περισσότερο μάκρος. Λοιπόν, θα συνεχίσουμε με την πιο χοντρή μάσκαρα που είναι περισσότερο για όγκο. Βλέπετε τη διαφορά, είναι πιο μαύρο το χρώμα. Λοιπόν, και αφού τελειώσω με τη μάσκαρα, περνάω στο μολύβι. Απλώνω περισσότερο το κάτω, αλλά σε όλο το μάτι, για να μην κάνει τόσο πολύ αντίθεση. Λοιπόν, αφού τελειώσω με το μολύβι, θα περάσω στο κραγιόν. Θα χρησιμοποιήσω αυτό το κραγιόν σε αυτόν τον τόνο, γιατί μου αρέσει πρώτα απ' όλα και έχει αυτή την ιδιότητα που το κάνει να λάμπει. Και μου αρέσει αυτό. Και βάζω και αυτό εδώ για να γυαλίζουν περισσότερο τα χείλη. Λοιπόν, αφού τελειώσω με το κραγιόν, θα περάσω στη σκιά. Θα βάλω από αυτή την γκρι σκιά που και αυτή έχει την ιδιαιτερότητα να γυαλίζει και δεν θα τη βάλω μια φορά, θα τη βάλω 2-3 φορές για να δίνει περισσότερο χρώμα. Βλέπετε, όσο το κάνω σκουραίνει περισσότερο. Λοιπόν, και αφού τελειώσω με το μακιγιάζ θα περάσω να βάλω τα μαλλιά. Διαλέγω περισσότερο αυτά τα μαλλιά και σε αυτό το χρώμα, γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ, δεν ξέρω γιατί, αλλά μου δίνουν μια αίσθηση ωραία στο πρόσωπο της κούκλας. Και θα βάλω και αυτά από πίσω για να μην κάνει τόσο πολύ αντίθεση το χρώμα των μαλλιών. Λοιπόν, και αφού τελειώσω και με τα μαλλιά, θα βάλω αυτά τα σκουλαρικάκια που μου αρέσουν πάρα πολύ. Και όπως βλέπετε, αυτό ήταν. Είμαι έτοιμη. Δεν είναι κάτι δύσκολο, πολύ απλό μακιγιάζ για superstars κυρίως, αλλά μπορείτε να το κάνετε και εσείς αν δεν είσαστε. Ναι, αυτό ήταν το βίντεο μου, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε κάντε μου like, εγγραφή στο κανάλι μου και θα τα πούμε την επόμενη φορά. Γεια σας!